Οι μοτοσυκλέτες κατηγορίας παντός δρόμου χαρακτηρίζονται από την πολυδιάστατη προσωπικότητά τους και τους πολλαπλούς ρόλους που καλούνται να υπηρετήσουν. Αντίστοιχες είναι και οι απαιτήσεις από τα ελαστικά. Το Α41, το καινούργιο ελαστικό της Bridgestone για την κατηγορία, φιλοδοξεί να ανταποκριθεί με επιτυχία σε αυτές τις απαιτήσεις. Ένα ελαστικό που προορίζεται για μοτοσυκλέτες παντός δρόμου είναι απαραίτητο από το σχεδιασμό του να διαθέτει έναν πολυδιάστατο χαρακτήρα και πολλαπλές δυνατότητες, ακριβώς όπως ο σκοπός των μοτοσυκλετών που καλείται να υπηρετήσει. Δεν μπορεί να έχει την πολυτέλεια να εστιάσει σε μία και μόνη χρήση. Πρέπει να μπορεί να ανταποκριθεί σε ένα μεγάλο φάσμα συνθηκών, είτε καιρικών είτε οδηγικών. Πρέπει να προσφέρει εξαιρετικά επίπεδα πρόσφυσης, είτε κινείται μέσα στο αστικό περιβάλλον, είτε με υψηλές ταχύτητες στο ταξίδι, είτε ακόμη στο δευτερεύον επαρχιακό δίκτυο. Είναι αναγκαίο να μπορεί να ανταπεξέλθει σε αυτές τις απαιτήσεις ακόμη και με αυξημένο φορτίο, με συνεπιβάτη και αποσκευές πάνω στη μοτοσυκλέτα και κυρίως να χαρακτηρίζεται από μεγάλη διάρκεια ζωής. Το Α41 έχει σχεδιαστεί με γνώμονα ακριβώς αυτές τις απαιτήσεις που συνοπτικά και καταχρηστικά θα μπορούσαμε να τις περικλείσουμε με τον όρο Adventure. Στις εκτός δρόμου διαδρομές, το Α41 αποδίδει πάνω από το μέσο όρο της κατηγορίας, με κύριο γνώμονα την άνεση στα χωμάτινα περάσματα και υψηλότερα επίπεδα πρόσφυσης από ό,τι προδιαθέτει η χάραξη του πέλματος. Ιδιαίτερα θετική είναι και η ουδέτερη συμπεριφορά στις στροφές, η οποία ενισχύει τη γενικότερη γραμμική απόδοση των ελαστικών σε διαδρομές με συνεχόμενες κλίσεις. Η προβλεψιμότητα είναι ένα κύριο χαρακτηριστικό τους, ανεξάρτητα από τις μοίρες των κλίσεων που επιτυχάνουν. Η σταθερότητα που αντιλαμβάνει το αναβάτη στις ευθείες είναι παρούσα και όταν η μοτοσυκλέτα στρίβει, ενισχύοντας την ομοιογένεια και τη ροή στην οδήγηση. Το Adventure Α41 απέδειξε και στην πράξη ότι είναι ένα ελαστικό με πολλές πτυχές στο χαρακτήρα του που καταφέρνει να ισορροπεί ανάμεσα σε διαφορετικούς κόσμους. Η πρώτη αίσθηση που αποκομίζει από το Α41 είναι η σταθερότητα του ελαστικού σε ένα μεγάλο φάσμα ταχυτήτων και η σχετική ακαμψία του σκελετού στην οποία οφείλεται αυτή η πρώτη εντύπωση. Ταυτόχρονα είναι εντυπωσιακό το πόσο γρήγορα επιτυχάνει τη θερμοκρασία λειτουργίας του ελαστικού ακόμη και σε ημέρες με κρύες συνθήκες και χαμηλές θερμοκρασίες. Στην πλειοψηφία των περιπτώσεων, πριν καν συμπληρωθεί το πρώτο χιλιόμετρο, τα Α41 πρόσφεραν πάνω από το 80% της μέγιστης πρόσφυσης που μπορούν να προσφέρουν. Είναι χαρακτηριστική η διαφορά σε σχέση με τα ελαστικά που φορούσε η μοτοσυκλέτα της δοκιμής στη σχεδόν μηδενική ενεργοποίηση του traction control, ακόμη και όταν έγιναν ασκεμμένες προσπάθειες να ενεργοποιηθεί. Το ακόμη πιο εντυπωσιακό όμως στην απόδοση του Α41 είναι η συμπεριφορά του στη βροχή και στο βρεγμένο οδόστρωμα. Η πρόσφυση κινείται σε πολύ υψηλότερα επίπεδα και αυτό μεταφράζεται σε μια αντίστοιχα αυξημένη αίσθηση ασφάλειας στον αναβάτη. Η χάραξη συμβάλλει τα μέγιστα σε αυτό και γίνεται αντιληπτή η διαφορά που έχει στο κέντρο του πέλματος σε σχέση με τα πλαϊνά τμήματα. Καταφέρνει να φέρει ουσιαστική βελτίωση σε σχέση με τον προκάτοχό του, το Α40, και να γεφυρώσει με τον καλύτερο τρόπο τη θεωρία των τεχνικών χαρακτηριστικών με την ουσία στις πραγματικές συνθήκες.
οδηγήσαμε στην Ελλάδα, σε όλες τις συνθήκες. Τα οδηγήσαμε στην Ευρώπη με διαφορετικές μοτοσυκλέτες. Και τώρα το οδηγούμε στη Βόρεια Αφρική, στο Μαρόκο, στην πόλη Ουαρζαζάτε. Η εμπειρία μας με τα Α41 ξεκίνησε στην Ελλάδα και ολοκληρώθηκε στο Μαρόκο, μετά από αρκετούς σταθμούς ανά την Ευρώπη με διαφορετικές μοτοσυκλέτες, σε διαφορετικές χώρες και με διαφορετικές συνθήκες. Τα οδηγήσαμε στη Γρανάδα, πάνω στο Africa Twin Adventure Sports και στη Μάλαγα με το καινούριο BMW F750 GS για να κλείσουμε την εμπειρία στο Μαρόκο, οδηγώντας σε μια διαδρομή 270 χιλιόμετρων, εκ των οποίων τα 50 σε χώμα. Οι αρχικές μας εντυπώσεις επιβεβαιώθηκαν σε όλες αυτές τις δοκιμές, όπου σε διαδρομές με γρήγορες εναλλαγές κλίσεων και συνεχόμενες στροφές ήταν εμφανής η λιγότερο τριγωνική κορώνα των Α41, η οποία απαιτούσε πιο αποφασιστικές γραμμές και λίγο περισσότερη προσπάθεια για να οδηγηθούν σε πραγματικά σπορρυθμούς. Επιβεβαιώσαμε όμως επίσης την ταχύτητα με την οποία έρχονται σε θερμοκρασία λειτουργίας, αλλά και την εμπιστοσύνη που εμπνέουν σχεδόν με το καλημέρα σε παρατεταμένες κλίσεις με μεγάλη διάρκεια. Στο Μαρόκο ξεδίπλωσαν και τις αρετές τους σε πατημένους χωματόδρομους, όπου τα εσκεμμένα γλιστρήματα ερχόντουσαν απόλυτα προοδευτικά και ελεγχόμενα, ενώ η κατάστασή τους, μετά και από σκληρή χρήση πάνω από φυτευτές πέτρες και χαλίκια, παρέμεινε σε εξαιρετικό επίπεδο. Μέσα από ένα τέτοιο απόλυτο συγκριτικό συνθηκών, τα Α41 κατέθεσαν αδιαφυσβήτητα διαπιστευτήρια της αποτελεσματικότητάς τους για την κατηγορία των μοτοσυκλετών παντός δρόμου.